Γεια σας, τι θα λέγατε σήμερα να φτιάξουμε μία τούρτα σοκολατίνα, έτσι, με ωραίο παντεσπάνι, φανταστικό, αφράτο, σιροπιασμένο, μπορεί να σταθεί είτε σε τραπέζι είτε σε γιορτές, σαν γλυκάκι. Λοιπόν, μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεο μας, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μας, οτιδήποτε χρειάζεται μπορείτε να δείτε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook. Και τώρα πάμε να σας δείξω τη συνταγή, την εκτέλεση και τα υλικά. Θα ξεκινήσουμε με σιρόπι. 500 γραμμάρια νερό, 400 γραμμάρια ζάχαρη, λίγες σταγόνες λεμόνι, ανακατεύουμε και θα το βάλουμε στη φωτιά μας. Μόλις ξεκινήσει ο βρασμός σβήνουμε τη φωτιά και θα βάλουμε 30 με 40 γραμμάρια κονιάκ. Πάμε τώρα να ξεκινήσουμε το παντεσπάνι μας. Λοιπόν, 5 αυγά μεγάλα ή 6 μικρά. ...130 γραμμάρια ζάχαρη. Θα χτυπήσουμε. Ανάβουμε το φούρνο μας 170 βαθμούς αντιστάσεις και συνεχίζουμε το χτύπημα μέχρι να γίνει μια ωραία άσπρη κρέμα. Λοιπόν, έχει αφρατέψει το μείγμα μας. Εδώ έχουμε 160 γραμμάρια αλεύρι για όλες τις χρήσεις. Θα βάλω μία κουταλιά του γλυκού baking, 15 γραμμάρια κακάο, ανακατεύουμε, ...30 γραμμάρια σπορέλαιο, και ανακατεύουμε σιγά σιγά. Λοιπόν, ψήνουμε 15 με 20 λεπτά, θα δείτε θα πάρει ένα ωραίο χρώμα και θα αρχίσει να ξεκολλάει γύρω γύρω από το ταψί μας. Το ρόπι μας είναι έτοιμο, τα παντεσπάνια μας είναι έτοιμο, πάμε να φτιάξουμε τώρα τη γέμιση. Εδώ έχω 250 γραμμάρια κρέμα γάλακτος φουλ λιπαρά. Και εδώ έχω 400 γραμμάρια κουβερτούρα γάλακτος. Θα περιμένουμε να έρθει βρασμός. Λοιπόν, μόλις αρχίσει και ξεκινάει να βράζει, θα χαμηλώσουμε λιγάκι τη φωτιά μας και θα ρίξουμε μέσα τη σοκολάτα. Κλείνουμε τη φωτιά μας τελείως. Βλέπετε. Στον κάδο του μίξερ θα βάλουμε τα υπόλοιπα από το 1 λίτρο κρέμα γάλακτος, δηλαδή 750 γραμμάρια. Θα βάλουμε τώρα και 2 κουταλιές της σούπας άχνη ζάχαρη, 70 γραμμάρια, και θα χτυπήσουμε μέχρι να γίνει μια ωραία σαντιγί. Λοιπόν, η σαντιγί μας είναι έτοιμη. Πάμε σιγά σιγά να ενσωματώσουμε. Ρίχνουμε λίγο στην αρχή. Ωραία. Με κυκλικές κινήσεις ενσωματώνουμε. Θέλουμε να πάρει η σαντιγί μας τη θερμοκρασία της σοκολάτας και το αντίθετο.
Βάζουμε τέλος όλη την υπόλοιπη. Θα ανακατέψουμε καλά. Ωραία. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι. Θα τη βάλουμε στο ψυγείο για 1 με 2 ώρες. Αν βιάζεστε θα τη βάλετε κατάψυξη για μισή ωρίτσα. Βάλει το ένα το παντεσπάνι. Πάμε να του βάλουμε σιρόπι. Η κρέμα μας έχει σφίξει, οπότε θα φυλάξουμε λίγη για γύρω-γύρω, για το γύρω-γύρω εφόσον παγώσει. Πάμε να βάλουμε το άλλο το παντεσπάνι. Θα βάλουμε σιρόπι. Το σιρόπι θα το πάρει όλο. Πάμε να φτιάξουμε τώρα το γλάσο για να βάλουμε από πάνω από την τούρτα μας. Εδώ έχω 200 γραμμάρια κρέμα γάλακτος full λιπαρά. Εδώ έχω 150 γραμμάρια γάλα. Ζαχαρούχο. Εδώ έχω 400 γραμμάρια σοκολάτα. Έτσι, έχω βάλει 300 γραμμάρια κουβερτούρα γάλακτος και 100 γραμμάρια κουβερτούρα. Θα ρίξουμε τη σοκολάτα μέσα. Στρώνουμε και ξαναβάζουμε στο ψυγείο να δέσει η σοκολάτα μας. Πάμε να κάνουμε ένα σχεδιάκι. Έχουμε κάνει τις γραμμές μας. Εφόσον τελειώσαμε με το σχέδιο από πάνω, πάμε σιγά σιγά να καλύψουμε τα πλαϊνά με αυτό το λίγο που είχαμε κρατήσει. Βλέπετε, έχω βάλει σε όλη την πλευρά και τώρα δεν έχω παρά να βάλω τρούφα. Λοιπόν, κατά αυτόν τον τρόπο θα κάνω και τις υπόλοιπες εγώ πλευρές. Έτσι θα είναι η τούρτα. Κομμένη θα την δείτε στην αρχή του βίντεο. Μην αγχώνεστε, αν δεν μπορείτε να κάνετε το σχέδιο μπορείτε να την αφήσετε έτσι και να την εστολίσετε με κάτι άλλο. Δεν είναι απαραίτητο να κάνετε αυτό που έκανα εγώ. Όσοι όμως έχετε υπομονή μπορείτε να το φτιάξετε. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεό μας. Να κάνετε εγγραφούλα στο κανάλι μας γιατί είναι δωρεάν και θα λαμβάνετε πρώτοι ειδοποιήσεις όταν ανεβάζουμε ένα βίντεο. Τη συνταγή θα την βάλω στο www.magirikesapollavsis.gr και εμείς θα τα πούμε σε ένα επόμενο βίντεο. Να είστε καλά. Γεια και χαρά σας.